Λοιπόν, επειδή πήγα και είδα από κοντά ναι. τη λιμνοθάλασσα της Κάρλας, δεν είναι πια μια λίμνη, είναι μια λιμνοθάλασσα της Κάρλας, η οποία έχει πλημμυρίσει 6 χωριά γύρω-γύρω και φτάνει στο απότατο σημείο στο ύψος της Λάρισσας, λίγο προς την Αγιά εκεί, 30 χιλιόμετρα μήκος. Θέλω να πω λοιπόν το εξής, ότι έχω την εντύπωση ότι δεν έχει προχωρήσει κάποια έρευνα στο στράτευμα για να εντοπιστεί ο στρατιωτικός που φωτογράφησε τα ελικόπτερα. Υποτίθεται ότι θα γίνει ΕΔΕ. Καλά. Εντάξει. Όταν θα γίνει ΕΔΕ, πείτε μου τι ωραία να ξυπνήσω. Λοιπόν, αλλά θα έπρεπε να έχει αποταχθεί αυτός ο στρατιωτικός χωρίς ΕΔΕ απευθείας για λόγο βλακείας. Γιατί, δηλαδή γιατί ότι είναι επικίνδυνος για το στράτευμα. Γιατί το λες. Για την βλάξ. Δηλαδή θα έπρεπε να, αυτός να έχει φύγει. Για, επαναλαμβάνω, Επάντως, ότι είναι επικίνδυνος για το στράτευμα. Τι μας είπε αυτός, δηλαδή, ότι πλημμύρισε το πλημμυρισμένο. Ότι πλημμύρισε ένα πράγμα το οποίο... Δεν μπορούσαν να τα έχουν απομακρύνει αυτά. Αυτό ήταν η κριτική. Πρέπει για μισό λεπτό. Έχεις μία βάση... Μισό λεπτό. Είναι σαν να μου λέτε γιατί πλημμύρισε ο κάμπος. Όχι, δεν είναι το ίδιο. Έχεις μία βάση σε... Έχεις μία... Στρατιωτική. Μισό λεπτό, Βαγγέλη μου. Θέλω να πάτε να το δείτε. Ναι. Το 1962 εκεί ήταν μια λίμνη. Αποξηράνθηκε και βγήκαν χωράφια. Mm-hmm. Και καλλιεργούσαν οι άνθρωποι. Και εκεί μέσα στα χωράφια εμείς φτιάξαμε μία βάση. Η οποία πλημμύρισε. Βάση ελικοπτέρων μιλάμε. Βάση ελικοπτέρων. Η οποία πλημμύρισε. Ναι. Πώς θα το πούμε αυτό. Ήρθε μια μέρα ξαφνικά ένα νερό και τα πλημμύρισε όλα. Είμαστε στον κάμπο κι αυτοί. Πού να... Δεν πρόλαβε. Τι θα πει να είναι, κάταν... Ξέραμε ότι θα έρθει το φαινόμενο, αυτό είναι η κριτική που γίνεται. Το ξέραμε, γιατί δεν πήρες από εκεί τα ελικόπτερα. Η κριτική αυτό είναι αυτό. Είναι σαν να μου λες... Ότι πλημμύρισε, εντάξει. Γιατί δεν τα πήρες, σου λέω, γιατί τα πας κάπου αλλού. Αυτό ήταν η κριτική, νομίζω εγώ, δεν ξέρω, αυτό, το κάνω και λάθος. Αυτό ήταν.